Με ρωτάνε πολλοί ασθενείς γιατί δεν ανεβαίνουν τα επίπεδα βιταμίνης D παρόλο που λαμβάνουν συμπληρώματα και μάλιστα σε υψηλές δόσεις. Τι συμβαίνει? Πρώτη εξήγηση, μειωμένη απορρόφηση. Και δεύτερος λόγος, αυξημένες ανάγκες και αυξημένη κατανάλωση της βιταμίνης D. Πάμε να δούμε ακριβώς σε ποιες καταστάσεις βλέπουμε αυτά τα φαινόμενα. Νούμερο 1 κατάσταση είναι η παχυσαρκία. Δυσχεραίνει την απορρόφηση της βιταμίνης D, καθώς η βιταμίνη D είναι λιποδιαλυτή και παγιδεύεται στο λιπόδι ιστό των υπέρβαρων ανθρώπων. Συνεπώς, χρειάζεται πολύ μεγαλύτερη προσπάθεια για να πετύχουμε τα ίδια επίπεδα συγκριτικά με ανθρώπους που θα έχουν χαμηλότερο σωματικό βάρος. Άλλος λόγος είναι η υποφλωριδρία, η αλλαγή δηλαδή στο pH του στομάχου από φάρμακα γνωστά ως γαστροπροστατευτικά που δυσχεραίνουν την απορρόφηση της βιταμίνης D. Άλλη αιτία είναι η διαταραχή της χλωρίδας του εντέρου, όπως βλέπουμε σε φλεγμονώδη νοσήματα, σε σύνδρομο υπερανάπτυξης του εντέρου, αλλά και σε άλλες καταστάσεις που επηρεάζουν παθολογικά το μικροβίωμα. Επίσης, χειρουργία που εμπλέκουν το λεπτοέντερο, βαριατρικά χειρουργία όπως το γαστρικό bypass, είναι υπεύθυνα για δυσαπορρόφηση βιταμίνης D και άλλων θετικών συστατικών. Χρόνιες καταστάσεις όπως υπατοπάθεια, νεφροπάθεια, αλλά και χρόνια φλεγμονή. Σε αυτές τις καταστάσεις έχουμε μειωμένη παραγωγή και αυξημένες ανάγκες σε βιταμίνη D. Η ηλικία, όσο μεγαλώνουμε, δυσχεραίνεται η απορροφητική ικανότητα του οργανισμού. Επιπλέον, φάρμακα όπως τα κορτικοειδή και ορισμένα αντιεπιληπτικά μπορούν να δυσκολέψουν την απορρόφηση της βιταμίνης D. Πιο σπάνια, γονιδιακοί παράγοντες όπως πολυμορφισμοί στο γονίδιο DDR μπορούν να μειώσουν την παραγωγή της βιταμίνης D. Επιπλέον, πώς λαμβάνουμε τη βιταμίνη D? Έχει μεγάλη σημασία να παίρνουμε βιταμίνη D με το βασικό γεύμα της ημέρας, καθώς όπως είπαμε είναι λιποδιαλυτή και έτσι πετυχάνουμε τη μέγιστη απορρόφηση. Και φυσικά συμπαράγοντες. Η βιταμίνη D για να απορροφηθεί και να λειτουργήσει χρειάζεται μαγνήσιο και βιταμίνη K2. Αν αυτά τα στοιχεία λείπουν από τον οργανισμό μας, πολύ δύσκολα θα πετύχουμε τα επιθυμητά επίπεδα βιταμίνης D, παρόλο που μπορεί να παίρνουμε πολύ μεγάλες δόσεις συμπληρωμάτων. Τέλος, από τα πιο σημαντικά, ήλιος. Το υπεριώδες φως είναι απαραίτητο για την ενεργοποίηση της βιταμίνης D. Συγκεκριμένα μετατρέπει την βιταμίνη D των τροφών στην ενεργό δραστική μορφή που χρησιμοποιεί το ανθρώπινο σώμα. Αν δεν έχουμε επαρκή έκθεση στον ήλιο, ελεύθερη έκθεση χωρίς αντιλιακά, δεν πρόκειται να ανεβάσουμε βιταμίνη D στα επιθυμητά, παρόλο που μπορεί να παίρνουμε πολύ μεγάλες δόσεις. Και να πούμε και κάτι τελευταίο που ίσως δεν το ξέρετε, ποια είναι η μόνη τροφή η οποία μπορεί να παράξει ενδογενώς βιταμίνη D. Είναι τα μανιτάρια. Συγκεκριμένα είδη μανιταριών, αν εκτεθούν στο υπεριώδες φως του ήλιου, παράγουν βιταμίνη D, μάλιστα ένα φλιτζάνι μανιτάρια εκτεθειμένα στον ήλιο, είναι ικανά να ικανοποιήσουν τις ημερήσιες ανάγκες μας σε βιταμίνη D.